κλιματιστικά για φορτηγά, κλιματιστικά για χωματουργικά, διαιρούμενα και οροφής σε 12 και 24 βολτ στο electronic.gr. Πάμε διαιρούμενα, τα οποία αυτή τη στιγμή υπάρχουν στο στόκ, χωριστή εξωτερική μονάδα με τον κομπρέσορα, εσωτερική μονάδα με τους αερογωγούς, χειριστήριο, 2 μέτρα καλώδιο με MTA ασφάλεια για σύνδεση στο ρεύμα, σωλήνες σύνδεσης εξωτερικής με την εσωτερική μονάδα, 24V αυτή τη στιγμή έτοιμο παράδοτο σε αναμονή και 12V η παραλαβή. Μπαίνει στην πλάτη του φορτηγού, στην πλάτη του χωματουργικού, παίρνει 24V, συμπληρώνουμε 600 γραμμάρια ψυχικό υγρό, οικολογικό, δουλεύουμε το κλιματιστικό κατευθείαν, χωρίς καμία επέμβαση στη μηχανή, χωρίς τροχαλίες, χωρίς σημάντες, χωρίς να κατεβάσουμε μηχανή. Μπαίνει οπουδήποτε σε 24V και σε σκάφη 24V. Παραγγέλνουμε στο electronic.gr ηλεκτρονικά, την επόμενη μέρα είναι στην πόρτα μας. Πάμε να δούμε πώς. Κατηγορία αυτοκίνητο, καυστήρες και κλιματιστικά. Επιλέγουμε και επιλέγουμε το κλιματισμό μας το διαιρούμενο στη συγκεκριμένη περίπτωση. Επιλέγουμε την τάση λειτουργίας, πάντα παραγγέλνουμε στο electronic.gr. Ηλεκτρονικές παραγγελίες.